Καλώς ήρθες, Χριστίνα. Καλώς σας βρήκα. Σήμερα έχω τη χαρά να έχω μαζί μου τη Χριστίνα Δένη, η οποία είναι κλινική ψυχολόγος. Βρισκόμαστε στο Infinity Greece στη Θεσσαλονίκη. Πίσω από τις κάμερες βρίσκεται η Βίλμα, η οποία σήμερα θα μας υποστηρίξει έτσι σε αυτές τις ωραίες συζητήσεις που έχουμε να κάνουμε. Χριστίνα, λοιπόν, σε έχω καλέσει σήμερα για να μιλήσουμε για το θέμα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης και ουσιαστικά το τι πραγματικά χρειάζεται να γνωρίζουν οι γονείς, επειδή υπάρχει πάρα πολύ παραπληροφόρηση γύρω από αυτό το ζήτημα. Έτσι, ξεκινώντας, θα ήθελα να πω ότι πολύ συχνά όταν ακούμε τον όρο σεξουαλική διαπαιδαγώγηση υπάρχει έτσι η ερμηνεία ότι θα μιλήσουμε στα παιδιά για το σεξ. Ωστόσο, εγώ θα ήθελα να πω ότι στην πραγματικότητα δεν μιλάμε στα παιδιά για το σεξ, μιλάμε για τα όρια, για το σώμα, για τη συνένεση, για τις υγιείς σχέσεις και χρειάζεται όλα αυτά τα παιδιά πλέον να τα ξέρουν πάρα πολύ μικρή ηλικία. Εγώ έτσι ξεκινώντας αυτό το vidcast, το υπέροχο εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, θα ήθελα να σε ρωτήσω τι είναι τελικά η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και γιατί τη χρειάζονται τα παιδιά σήμερα. Η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση είναι ακριβώς όλα αυτά που είπες και είναι όντως κάτι για το οποίο δεν προστατεύουμε ποτέ τα παιδιά μας. Μαθαίνουμε στα παιδιά μας πάρα πολλά πράγματα για τον κόσμο, για το πώς να προστατευτούν δηλαδή από συνθήκες και η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση είναι κάτι που δεν κάνουμε, δεν μπορούμε να τα προστατεύσουμε. Δεν ξέρουμε και πώς, γιατί και η δική μας γενιά αλλά και οι προηγούμενες δεν έχουν διδαχθεί από κάποιον, όλα αυτά δεν έχουν διδαχθεί η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και ειδικά τις προηγούμενες γενιές αυτό ήταν ένα πολύ μεγάλο ταμπού. Νομίζω τώρα λίγο έχουμε ξεκινήσει να ευαισθητοποιούμαστε πάνω σε αυτό και να αρχίσουμε να μιλάμε και γι' αυτό. Και θεωρώ ότι τώρα οι γονείς αυτής της γενιάς αρχίζουν και οι ίδιοι να θέτουν ερωτήματα. Δηλαδή πότε να μιλήσω, πώς να μιλήσω, ποιος θα πρέπει να μιλήσει. Αλλά και η κοινωνία και στο σχολείο υπάρχει το μάθημα. Αλλά οι δάσκαλοι δεν είναι εκπαιδευμένοι και οι ίδιοι για να μπορέσουν να το διδάξουν αυτό. Οπότε μένει σε μια στασιμότητα τελικά, κανείς δεν μιλάει και κανείς δεν ενημερώνεται. Ανέφερες πριν ότι και οι γονείς παλιότερα, αλλά και κάποιοι γονείς ακόμα και τώρα, έτσι όταν ακούν τον όρο, αισθάνονται κάποια μηχανία. Γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό? Ακριβώς αυτό, γιατί και οι ίδιοι δεν έχουν βρεθεί στη θέση του να διδαχθούν τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Ό,τι το μαθαίναμε είτε από φίλους, είτε έτσι από τώρα πλέον από το ίντερνετ. Παλαιότερα δεν υπήρχε το ίντερνετ. Τώρα τα παιδιά μαθαίνουν για το σεξ από το ίντερνετ. Και έρχονται κιόλας σε πάρα πολύ πρώιμη επαφή με την πορνογραφία. Ο μέσος όρος ηλικίας επαφής με την πορνογραφία είναι τα 11 χρόνια. Δηλαδή ένα παιδάκι που μπορεί να μην έχει φτάσει καν στην ορίμανση, στη σεξουαλική ορίμανση, έρχεται σε επαφή με κάτι που δεν ξέρει ακριβώς τι είναι. Μιας και ανέφερες την πορνογραφία, θα ήθελα να σε ρωτήσω, έτσι μια ερώτηση που δεν την είχαμε βάλει έτσι στο πλάνο μας, ότι ποιες μπορεί να είναι οι επιπτώσεις αυτής της έκθεσης στην πορνογραφία, γιατί πρακτικά βλέπουμε πολλά σκηνικά και στα σχολεία και παντού, έτσι και στα κέντρα στα οποία μπορεί να συνεργαζόμαστε, βλέπουμε καταστάσεις οι οποίες κατά καιρούς μας έχουν προβληματίσει. Ναι. Αυτό που είπα είναι ότι τα παιδιά έρχονται σε επαφή, βλέπουν κάτι το οποίο δεν ξέρουν τι ακριβώς είναι. Έρχονται πολύ συχνά σε επαφή με ένα πάρα πολύ σκληρό περιεχόμενο, πολύ σκληρά ενήλικο περιεχόμενο. Πολλές φορές αρκετά βίαιο, ειδικά στην ετεροφιλοφιλική σχέση, σεξουαλική επαφή. Και δεν μπορούν, χωρίς να έχουν τις γνώσεις, να το επεξεργαστούν κατάλληλα. Φέρνει αυτό μια διαστρεβλωμένη άποψη για το σεξ, για το τι είναι το σεξ, για το πώς γίνεται, για το, ουσιαστικά επηρεάζει και όλα στο τι ταυτότητα θα χτίσει το παιδί, τι σεξουαλική ταυτότητα θα χτίσει σαν ενήλικας. Ναι, φυσικά, γιατί βλέπει μια εικόνα, όπως είπαμε, που δεν μπορεί να την επεξεργαστεί κατάλληλα, δεν έχει τη γνώση δηλαδή για να καταλάβει τι ακριβώς είναι αυτό. Επίσης, παίρνει μέσα από το πορνό πάρα πολύ διαστευλωμένη εικόνα για τα σώματα, για το πώς είναι ο άντρας, για το πώς είναι η γυναίκα, για το πώς είναι η σεξουαλική πράξη, πώς γίνεται. Και πολλές φορές μέσα από το πορνό υπάρχει και είναι λίγο θολά τα όρια της συνένεσης. Πώς έρχεται δηλαδή όλο αυτό και φτιάχνεται. Σαν να διαχωρίζεται δηλαδή ο ερωτισμός
και το συναίσθημα από την ίδια τη σεξουαλική πράξη. Σαν να είναι κάπου στο κενό όλο αυτό. Και ξέρεις τι νομίζω και τι πιστεύω, ότι ένα παιδί, ας πούμε, που είπες ότι ο μέσος όρος, ας πούμε, που τα παιδιά έρχονται σε επαφή με την πορνογραφία είναι 11 και πάνω, δεν μπορεί να καταλάβει και υπό ποιες συνθήκες, ας πούμε, έχει γυριστεί αυτό που βλέπει, ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι είναι δύο άνθρωποι που αυτή είναι η δουλειά τους, και ότι έχουν προετοιμαστεί κατάλληλα για να μπορέσουν να τελέσουν αυτή την πράξη, ότι δεν αποτελεί μια πράξη αγάπης, αλλά μια πράξη για την οποία πληρώνονται για να προσφέρουν ευχαρίστηση σε κάποιον τρίτο. Άρα δεν ξέρω και κατά πόσο, ας πούμε, θα μπορούσαμε να εξηγηθεί όλο αυτό σε ένα παιδί, και το βλέπω έτσι σαν εκπαιδευτικός αρκετά προβληματικό σε μεγαλύτερες ηλικίες. Μπορείς ίσως να το εξηγήσεις. Σε πολύ μικρές νομίζω ότι έχουμε αρκετά μεγάλο ζήτημα. Ναι. Γι' αυτό και λέμε ότι η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση πρέπει να ξεκινάει από πάρα πολύ νωρίς, γιατί δεν μπορεί ξαφνικά στο κενό να κάνεις μια συζήτηση για το τι είναι το πορνό. Πρέπει ήδη το παιδί να έχει κάποια γνώση πάνω σε κάποια πράγματα και αυτή η επιπλέον γνώση που θα του δώσεις να επικαθίσει πάνω στην ήδη υπάρχουσα. Γι' αυτό λέμε ότι ξεκινάμε από πάρα πολύ νωρίς. Ξεκινάμε από όταν το παιδάκι είναι βρέφος. Ωραία. Και αυτό ακριβώς τώρα θα πήγαινα να σε ρωτήσω. Πότε είναι καλό να έχουμε στο μυαλό μας ότι ξεκινάμε με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και ποιος είναι ο ρόλος μας ως γονείς? Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουμε, ειδικά αν δεν γνωρίζουμε κιόλας. Όπως είπες και εσύ πριν, η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση δεν είναι μόνο το σεξ, είναι το σώμα μου, είναι τα όρια μου, είναι η συνένεση, όχι μόνο για το σεξ η συνένεση, αλλά η συνένεση για την επαφή, για το τι θέλω, για το τι θέλει ο άλλος. Οπότε ξεκινάμε από πολύ νωρίς με τις ερωτήσεις. Δηλαδή, πολλές φορές το έχουμε νιώσει κι εμείς, έτσι, μια ασφικτική αγάπη από συγγενείς, από τους γονείς μας. Έλα να σου δώσω ένα φυλάκι, να σε αρπάζουν, ξέρω εγώ, πολύ για να σε φιλήσουν, να σε τσιμπήσουν. Ακόμα και εδώ μπορούμε να ρωτήσουμε το παιδί αν θέλει την αγκαλιά, αν θέλει το φιλί, αν θέλει να πάει στον παππού, να πάει στη γιαγιά. Εκεί μιλάμε για τα όρια και τη συνένεση. Ξέρεις τώρα τι μου θύμισες? Μια μαμά που ήρθε και μου είπε, η κόρη μου πλέον, επειδή άρχισαν να επισκέπτονται ψυχολόγο, η κόρη μου πλέον μου λέει, όχι, δεν σου επιτρέπω μέχρι εδώ. Και λέω πόσο υγιές, ας πούμε, όλο αυτό. Πολύ σωστά νομίζω ότι το έθεσες, διότι ξεκινάμε από πολύ μικρές ηλικίες με αυτό, με τα όρια, με το ότι μαθαίνω να λέω όχι, ότι με φέρνει σε δύσκολη θέση. Πόσοι άραγε ως παιδάκια ήρθαμε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, θα μας λέγανε, έλα να σε κάνω μια αγκαλίτσα, έλα να σου δώσω ένα φυλάκι, έλα να σε τσιμπήσω λίγο, ή με κάποιον που να μας τσιμπούσε λίγο το μπουτάκι, έτσι. Ήτανε... Και έχω ακούσει και πιο ακραία περιστατικά, δηλαδή περιστατικά που τώρα θα μπορούσαμε να τα ονομάσουμε σεξουαλική παρενόχληση, έτσι, ειδικά στα αγοράκια όσο αφορά τα γενετικά τους όργανα, πόσο μεγάλωσαν ή πώς είναι, και υπάρχει και όλο αυτό στα αγοράκια, ή από την άλλη πλευρά στα κορίτσια απαγόρευση στο να βάζουν τα χέρια τους στη γεννητική περιοχή, έτσι, τα πιο νήπια παιδάκια. Που όλο αυτό έτσι γύρει πολλά ερωτήματα για το τι γνωρίζουν και οι γονείς και πώς αντιμετωπίζουν κάποια πράγματα. Ακριβώς. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή πολλοί γονείς έτσι κατά καιρούς μας ρωτάνε, ανά ηλικιακό θα λέγαμε στάδιο, για ποια θέματα μπορούμε να ξεκινήσουμε να μιλάμε? Είπαμε πριν για τα πιο μικρά παιδάκια, τι μαθαίνουν. Μετά πώς μπορούμε έτσι σιγά σιγά έτσι λίγο να μας πεις ορισμένα πράγματα επιγραμματικά? Ναι, κάτι που είναι πολύ γνωστό έτσι και στα νήπια είναι ο κανόνας του εσωρούχου. Ότι σημαίνει ότι στο εσώρουχό μου ό,τι υπάρχει κάτω από τον οφαλό και μέσα στο εσώρουχο το αγγίζω μόνο εγώ, ο μπαμπάς, η μαμά, δηλαδή ο φροντιστής, και κανένας άλλος δεν έχει πρόσβαση εκεί. Αυτό είναι κάτι πολύ γνωστό και το εφαρμόζουν έτσι και οι νηπιαγωγοί πολλοί. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από αυτό, δηλαδή να προστατεύσουμε το παιδί. Τα καλά και τα κακά μυστικά είναι κάτι πολύ ωραίο, ότι... για παράδειγμα, τι είναι ένα καλό μυστικό? Ένα καλό μυστικό είναι κάτι που θα φέρει χαρά σε κάποιον. Μια έκπληξη, ας πούμε, για τα γενέθλια κάποιου. Αλλά ένα κακό μυστικό είναι κάτι που με κάνει να νιώθω άβολα. Εκεί προστατεύουμε δηλαδή το παιδί από μια παρενόχληση. Κάποιος που θα του πει ότι αυτό είναι ιδιωτικό, είναι κρυφό, δεν πρέπει να το πει στη μαμά και στον μπαμπά. Οπότε μπορούμε να κάνουμε όλο αυτό με τα κακά και τα καλά μυστικά. Και φυσικά να κρατάμε μία σχέση εμπιστοσύνης.
Γιατί έτσι το παιδί, ό,τι και να του συμβεί, μπορεί να τρέξει στο γονιό και να το μιλήσει, να το συζητήσει. Και σε αυτό που είπες ότι πολλοί γονείς δεν ξέρουν ακριβώς τι να κάνουν, επίσης οι γονείς είναι πάρα πολύ άβολα όταν το παιδί ρωτάει πράγματα. Νιώθουν πάρα πολύ άβολα όταν τα παιδιά ρωτάνε και λέγε τι με ρώτησε τώρα αυτό, που το άκουσε, αν είδε κάτι, αν του το είπε κάποιος άλλος. Φοβούνται, ναι, πάρα πολύ. Και εγώ πιστεύω ότι για να έρθει το παιδί να σου πει κάτι σημαίνει ότι σε εμπιστεύεται για να στο ρωτήσει. Και ότι από σένα περιμένει να του δείξει το δρόμο. Οπότε, όταν τα παιδιά κάνουν ερωτήσεις, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να απαντάμε. Και αν δεν ξέρουμε κάτι, γιατί όπως είπαμε και εμείς δεν έχουμε διδαχθεί, μπορούμε να του πούμε ότι αυτό που με ρωτάς δεν ξέρω ακριβώς τι σημαίνει ή κάτσε να το δούμε λίγο μαζί και να επιστρέψω πιο ενημερωμένος και να μιλήσω γι' αυτό. Παλιά λέγανε, θυμάμαι η μαμά μου να λέει πώς μας εκπαίδευσε όλους, ότι άφηνε βιβλία μέσα στο σπίτι. Okay. Είναι μια μέθοδος, έλεγες, και για σήμερα για τους γονείς που ίσως έρχονται ακόμα σε δύσκολη θέση. Ναι, φυσικά το οπτικό-ακουστικό υλικό που είναι διαθέσιμο και κατάλληλα διαμορφωμένο για τα παιδιά είναι μια πολύ καλή λύση. Αλλά νομίζω και η εξήγηση κάποιων πραγμάτων χρειάζεται μια σχέση εκεί πέρα που θα πατήσει πάνω της. Ωραία. Μια πολύ συχνή ακόμα ερώτηση που μας κάνουν είναι ότι ήρθε η ώρα, καταλαβαίνουν κάποιοι γονείς ότι ήρθε η ώρα να κάνω κάποια βήματα, να μιλήσω. Και μας ρωτάνε, ας πούμε, πολύ συχνά στο parenting. Αν έχω κόρη, εγώ σαν μαμά πρέπει να μιλήσω. Και αν έχω γιο, πρέπει να μιλήσω εγώ ή ο μπαμπάς του. Υπάρχει έτσι κάτι, θα έλεγες, που εδώ πέρα χρειάζεται να τονίσουμε ή να συμβουλέψουμε? Όπως είπα πριν, σκέφτομαι ότι τα παιδιά, βλέπω δηλαδή και πολύ, ότι τα παιδιά κάνουν ερωτήσεις. Πολύ συχνά κάνουν ερωτήσεις. Οπότε, όταν έρχεται αυτή η ερώτηση που μπορεί να απευθύνεται είτε στο μπαμπά είτε στη μαμά, μπορεί να την απαντήσει. Ενδεχομένως, σκέφτομαι ότι ίσως ο γονέας του ίδιου φίλου μπορεί να μεταφέρει λίγο μια εμπειρία. Δηλαδή, η μαμά πώς είναι κάποια πράγματα με το δικό της σώμα, πώς τα βιώνει η ίδια, ή ο μπαμπάς να πει κάποια πράγματα σε σχέση με το δικό του σώμα στο αγόρι. Μόνο εκεί, ίσως κάτι σε σχέση με το σώμα που ο γονέας του ίδιου φίλου έχει μια περισσότερη εμπειρία πάνω σε αυτό. Κάποια στιγμή είχα κάνει μια εκπαίδευση ως εκπαιδευτικός και εγώ για την σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι μας είχαν πει ότι τα παιδιά πρέπει να γνωρίζουν τις πραγματικές ονομασίες των γεννητικών οργάνων και ότι ουσιαστικά αυτό τα βοηθάει στο να μην πέσουν εύκολα θύματα σεξουαλικής κακοποίησης. Επειδή ουσιαστικά ένας κακοποιητής όταν βλέπει ότι ένα παιδί γνωρίζει την πραγματική ονομασία, ξέρει ότι εδώ πέρα δεν μπορώ να κακοποιήσω, να το πω και έτσι, δεν είναι ένα εύκολο θύμα. Όσο περισσότερα πράγματα γνωρίζουν τα παιδιά γύρω από το σώμα και τη σεξουαλικότητα, τόσο πιο δύσκολο είναι να πέσουν θύματα αυτής της δικής τους άγνοιας. Και πάνω σε αυτή την άγνοια, όπως λες και εσύ, πατάνε οι άνθρωποι που έτσι έχουν έναν σκοπό κακοποίησης. Οπότε ναι, το να γνωρίζει ένα παιδί ακριβώς πώς λέγεται εκείνο το σημείο του σώματος είναι πολύ βοηθητικό. Μιλήσαμε πολύ για όρια και για συνένεση πιο πριν. Θα ήθελα έτσι να εξηγήσουμε ίσως γιατί αυτό είναι τόσο σημαντικό, δηλαδή πώς μας επηρεάζει ίσως και μετέπειτα λέμε και εμείς εκπαιδευτικοί και εσείς οι ψυχολόγοι ότι τα παιδιά χρειάζεται να μάθουν τα όρια και τη συνένεση από πολύ μικρή ηλικία. Γιατί το λέμε αυτό? Πάμε να το πεις εσύ αρχικά. Ωραία. Γιατί η συνένεση, όπως είπαμε πριν, δεν έχει να κάνει μόνο με το σεξ, έχει να κάνει με όλη μας τη ζωή. Ακόμα και του πόσα πράγματα επιτρέπουμε να μας συμβούν. Πού νιώθουμε άνετα, πού δεν νιώθουμε άνετα, από πού μπορούμε να φύγουμε. Γιατί και αυτό είναι συνένεση, ότι σε κάτι που δεν έχω δώσει τη συνένεσή μου, μπορώ να φύγω από αυτό, μπορώ να μην είμαι εκεί πέρα. Ότι κάποια πράγματα χρειάζονται να είμαι όντως 100% να θέλω, να έχω επιθυμία για αυτά. Και ότι κανείς δεν μπορεί να μου το επιβάλλει αυτό το πράγμα. Αν ένα παιδί δεν γνωρίζει τι ακριβώς είναι η συνένεση, ίσως δεν μπορεί μετέπειτα να το αφομοιώσει αυτό. Οπότε εκεί βλέπουμε πολλά φαινόμενα και κακοποίησης. Δηλαδή, εφόσον δεν έχει αυτή η πράξη τη συνένεσή μου, αυτό που μου συμβαίνει γίνεται χωρίς να το θέλω.
Οπότε φαινόμενα κακοποίησης, αλλά και φαινόμενα που το ίδιο το παιδί μπορεί να γίνει κακοποιητής. Σαφώς. Δεν μπορεί να διακρίνει δηλαδή ότι ο άλλος δεν συνενεί σε αυτό, δεν μπορεί να διακρίνει ότι ο άλλος έχει επίσης προσωπικά όρια, ότι ο άλλος μπορεί να μην θέλει κάποια πράγματα. Και έτσι ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα που κάναμε σε ένα δημοτικό με το τσάι. Δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει, που λέγαμε στα παιδιά, μια ιστορία γύρω από ένα τσάι. Αν προσφέρει σε κάποιον τσάι, θα σου πει ότι θέλω τσάι και μου αρέσει πολύ, του το δίνεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε μέρα θα θέλει το τσάι σου. Ακριβώς. Πρέπει να τον ξαναρωτήσεις κάθε φορά. Ή επειδή του το έδωσες, δεν σημαίνει ότι θα το πιει. Μπορεί να μην το πιει, μπορεί να μην το πάρει. Οπότε τα παιδιά μαθαίνουν έτσι με έναν τρόπο και πιο κοντά τους τι ακριβώς είναι η συνένεση και τα όρια. Άρα θα λέγαμε περισσότερο, εμείς από την άποψη, από τη σκοπιά της εκπαιδευτικού, ότι μιλάμε για δεξιότητες ζωής, έτσι. Δεν μιλάμε μόνο για το σεξ, δηλαδή η συνένεση δεν αφορά μόνο το σεξ και την ερωτική επαφή. Είναι γενικότερα μια δεξιότητα ζωής. Ανέφερες κατά τη διάρκεια που μιλούσες ότι η συνένεση δεν αφορά μόνο τα θύματα, αφορά όμως και τους κακοποιητές. Τα παιδιά που μπορεί να εξελιχθούν σε ενήλικες κακοποιητές. Και επειδή το βλέπουμε πάρα πολύ, εγώ θα πω σήμερα, με πάρα πολλά σκηνικά δυστυχώς στην επικαιρότητα, θα ήθελα να σε ρωτήσω, υπάρχουν κάποια δείγματα σε αυτά τα παιδιά, πέρα από το ότι δεν έχουν διδαχθεί τη συνένεση, τα όρια και όλα αυτά? Θα έλεγες με βάση αυτά που βλέπουμε και έχουμε δει την τελευταία, εγώ θα πω 7 ετία, έτσι. Εγώ, έτσι από μια άλλη ματιά, εντοπίζω κάποια κοινά χαρακτηριστικά σε όλα αυτά τα άτομα που κακοποίησε, βίασε, χτύπησε, σκότωσε κτλ. Όπως για παράδειγμα το ότι μιλάμε συνήθως για άτομα τα οποία δεν έχουν καθόλου συναίσθηση. Συνήθως, έτσι. Τι θα ήθελες έτσι να προσθέσεις σε αυτό? Ναι. Κοινά χαρακτηριστικά. Σκέφτομαι λίγο αυτό με την συνένεση, αλλά όσο μιλούσα σκεφτόμουν λίγο ότι πολλές φορές τα παιδιά μιμούνται και επαναλαμβάνουν πράγματα. Οπότε ένα παιδί που βλέπουμε να έχει μια επιθετική συμπεριφορά, πολλές φορές μπορεί να σημαίνει δύο πράγματα. Ένα, ότι αυτή την επιθετική συμπεριφορά κάπου την έχει δει. Ακριβώς. Ίσως με τον ίδιο τρόπο, με ένα παρόμοιο τρόπο να πραγματοποιείται και την μιμείται, τι θεωρεί και ένα σωστό τρόπο να εκφράζεται. Και δεύτερον, ότι έχει ένα πάρα πολύ έντονο εσωτερικευμένο συναίσθημα θυμού, το οποίο μπορεί να έρχεται από πάρα πολλές πιέσεις, το οποίο δεν έχει κανέναν άλλο τρόπο να εκφραστεί. Που και πάλι ξαναγυρνάμε στο ίδιο ίσως, ότι δεν του έχει μάθει κανέναν άλλο τρόπο να εκφράζει αυτό το συναίσθημα. Το διαχωρίζω ίσως γιατί πολλές φορές βλέπουμε και παιδιά που είναι πάρα πολύ ήσυχα και έτσι πολύ καλά παιδιά, αλλά να έχουν εξαιρετικά μεγάλα ξεσπάσματα. Και λέμε από πού μας ήρθε αυτό το ξέσπασμα. Ένα ήσυχο παιδί, παράδειγμα, ή ήσυχο στο σπίτι, αλλά στο σχολείο να κάνει bullying σε όλους τους συμμαθητές του. Γι' αυτό κάνω αυτή τη διάκριση. Πολύ σωστά θα έλεγα. Εγώ θα ήθελα έτσι να σε πάω σε ένα άλλο ζήτημα που αφορά περισσότερο εμάς τους εκπαιδευτικούς, μιας και έχεις και την εμπειρία στα σχολεία. Έτσι, όταν είχε πρωτοβγεί η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, θα έλεγα έτσι ότι φάγαμε αρκετό ξύλο μέσα σε εισαγωγικά πάντα και τι θα πείτε στα παιδιά μας. Και εγώ το παιδί μου δεν θέλω να συμμετέχει σε αυτό το μάθημα και θα τους μιλήσετε για το σεξ και δεν θα τους τα πείτε σωστά και δεν είναι έτοιμα και τι είναι αυτά που πάτε να κάνετε και δεν μας νοιάζει εμάς, σας δίνει το Υπουργείο και το οτιδήποτε. Τι θα μπορούσαμε να απαντήσουμε σε αυτούς τους γονείς, πέρα από αυτό το πολύ ωραίο που κάνω εγώ, το ότι εμείς ξέρουμε τη δουλειά μας και εσείς ξέρετε τη δικιά σας, γεια σας, αντίο, αυτό το ωραίο που κάνω εγώ το απότομο, αλλά θα ήθελα έτσι να δούμε την άλλη οπτική. Ναι. Κάτι που πιστεύω πάρα πολύ είναι ότι το σχολείο δυστυχώς δεν μπορεί να διορθώσει όσα γίνονται στο σπίτι. Και δυστυχώς η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση είναι κάτι που ναι μεν μπορεί να διδαχθεί στο σχολείο, αλλά διδάσκεται καθημερινά στην πράξη στο σπίτι.
Οπότε πολλοί γονείς έχουν αυτές τις αντιρρήσεις, νομίζω γιατί οι ίδιοι είναι πάρα πολύ σεμνότυφοι, είναι οι ίδιοι πάρα πολύ μπλοκαρισμένοι με τη δική τους σεξουαλικότητα, δεν θέλουν να καταλάβουν ίσως και τα παιδιά κάποια πράγματα για τους ίδιους. Πολύ πιθανόν, δεν ξέρω. Πάντως τα παιδιά έχουν πολύ μεγάλη περιέργεια γύρω από το σεξ και έχουν και τα ίδια πολλά ερεθίσματα. Είναι πιο εξοικειωμένα από ό,τι νομίζουμε με αυτό το ζήτημα. Επίσης, η σιωπή σε συνδυασμό με αυτή την περιέργεια οδηγεί, όπως είπαμε και πριν, σε πολύ λανθασμένες και παραπλανητικές πηγές πληροφόρησης. Το ίντερνετ, οι φίλοι και οι φίλοι που μπορεί να πούνε και τα δικά τους, έτσι, να λένε άλλα πράγματα. Να λέει ο καθένας ό,τι νομίζει, όχι ότι είναι πραγματικό. Γι' αυτό και εκεί οι γονείς διστάζουν, ίσως γιατί και οι ίδιοι δεν ξέρουν. Γυρνάμε πάλι στο ίδιο. Ωραία. Στην εποχή μας δεν υπήρχε η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Κάποιοι όντως έχουν μεγαλώσει με αυτό, με τους γονείς τους πολύ έτσι, περιοριστικούς σε αυτό το κομμάτι. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω τι επιπτώσεις μπορεί να έχει αυτό σε έναν αναδυόμενο ενήλικα. Δηλαδή αυτή όλη η σιωπή, το δεν μιλάμε για το σεξ, σε τιμωρώ κιόλας, αν σε πιάσω να κάνεις το οτιδήποτε. Γιατί υπήρχε πάρα πολύ και αυτό, το έχουμε ακούσει πάρα πολύ σε ιστορίες και συλλογικά ως ψυχολόγος, αλλά και εγώ ως εκπαιδευτικός. Παιδιά που τρέχανε να κρύψουν το οτιδήποτε. Έτσι, αντί όλο αυτό, λέω να αγκαλιαστεί και να εξηγήσουμε κάποια πράγματα στα παιδιά, ότι τελικά κάπως το δαιμονοποιούσαμε κάποιες φορές. Τι επιπτώσεις μπορεί να έχει αυτό σε έναν αναδυόμενο ενήλικα? Έτσι, θα μιλήσω με κάποια δεδομένα. Με το ότι οι έφηβοι που έχουν περάσει από μια διαδικασία σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, έχουν μάθει κάποια πράγματα, συνήθως τείνουν να αργούν τις σεξουαλικές τους επαφές, τείνουν να μην υπάρχουν σε αυτούς τους πληθυσμούς έτσι, εφηβικές εγκυμοσύνες, να είναι πιο ενημερωμένοι δηλαδή και να πράττουν πιο ορθά. Οπότε αυτή η σιωπή θεωρώ ότι πολλές φορές έχει οδηγήσει τους ανθρώπους σε καταστάσεις όπου δεν τις συνειδητοποιούσαν και δεν τις ήξεραν. Γιατί πώς να μπορέσεις και επίσης να επιλέξεις κάτι το οποίο δεν το γνωρίζεις. Άμα δεν γνωρίζουν, για παράδειγμα την αντισύλληψη. Πώς γίνεται ή πώς συλλαμβάνεται ένα μωρό. Πώς μπορώ να επιλέξω τη σεξουαλική μου πρακτική, πώς μπορώ να επιλέξω την αντισύλληψη και να προστατεύσω τον εαυτό μου από οτιδήποτε. Ακριβώς. Δεν γνωρίζω. Πολύ σωστά. Και πολλά παιδιά, έτσι εγώ θα έλεγα ότι όταν υπάρχει όλος αυτός, αυτή η μυστικοπάθεια, έτσι καταφεύγουν στο ίντερνετ και στο πορνό, όπως είπαμε και στην αρχή. Και θα ήθελα εδώ πέρα να σε ρωτήσω, υπάρχουν τρόποι να προστατεύσουμε τα παιδιά από αυτό το ακατάλληλο περιεχόμενο στο διαδίκτυο, πέρα από το σπάρτο κινητό? Εντάξει, ναι. Ή να τα συμβουλέψουμε με κάποιο τρόπο έτσι λίγο πιο σωστά? Ναι, τώρα με τα social media και το διαδίκτυο υπάρχει ένα χάος. Τα παιδιά εκτίθονται πάρα πολύ, από πολύ μικρά στο ίντερνετ και νομίζω ότι υπάρχει και ένας αναλφαβητισμός στους ενήλικες, στους γονείς, που το ίντερνετ προχωράει και εξελίσσεται τόσο γρήγορα που οι ίδιοι δεν μπορούν να καταλάβουν τι κάνουν ακριβώς τα παιδιά. Οπότε πώς να έχουν και έναν έλεγχο στο τι συμβαίνει στο διαδίκτυο. Σίγουρα ένα παιδί που είναι ενημερωμένο από το γονέα του θα μπορεί και εκείνο να επιλέξει τι βλέπει και τι δεν βλέπει. Μιλάω τώρα για μεγαλύτερες ηλικίες. Αλλά για μικρότερες ηλικίες σίγουρα πρέπει να υπάρχει μια γονική εποπτεία στο τι περιεχόμενο καταναλώνει το παιδί στο ίντερνετ. Και όχι μόνο στο πορνό, αλλά και σε τι περιεχόμενο ακούει, στο τι βίντεο βλέπει, πώς εκφράζονται οι άνθρωποι που παρακολουθούν τα παιδιά, τι λένε, τι κάνουν. Γιατί και αυτό, όπως είπαμε πριν, έχει να κάνει με τα όρια, με τη συνένεση, με το τι πιστεύουν για τις σχέσεις, για τις γυναίκες, για τους άντρες, πώς πρέπει να είναι. Όλα αυτά διαμορφώνουν, δηλαδή θέλω να πω, μία ταυτότητα. Όπου ένα προεφηβάκι αρχίζει να το ψάχνει όλο αυτό.
πώς θα πρέπει να είμαι σαν γυναίκα, πώς θα πρέπει να είμαι σαν άντρας. Τι ποιότητες χρειάζεται να έχω για να είμαι επιθυμητός από το άλλο φύλο ή από το ίδιο φύλο. Θέλω να πω, το ίντερνετ διαμορφώνει ταυτότητα. Οπότε, σίγουρα σαν γονείς πρέπει να έχουμε υπόψη μας τι ακριβώς βλέπει το παιδί μας και σε τι περιεχόμενο εκτίθεται. Ναι, και εδώ πέρα θα ήθελα έτσι να τονίσω, μιας και παρατηρώ πολλά παιδιά έτσι στην ηλικία του δημοτικού που παρακολουθούν περιεχόμενο έτσι, κάποιες σειρές εγώ θα έλεγα, που σαν εκπαιδευτικός θα έλεγα ότι είναι πλήρως ακατάλληλες για το πώς ένα παιδί διαμορφώνει ταυτότητά του, το περιεχόμενο, το λεξιλόγιο. Άρα καλό είναι, μιλώντας για τα όρια και για τη συνένεση, έτσι, οι γονείς λίγο να το σκέφτονται αυτό, το τι γενικότερα βλέπει το παιδί μου και επειδή καμιά φορά είναι αυτό που λένε, ένα παιδικό βλέπει, αλλά αυτό το παιδικό που βλέπει θα πετάξει μια διαφήμιση που θα σε στείλει αλλού, θα σε στείλει μετά κάπου αλλού, θα σε στείλει και κάπου αλλού και στο τέλος θα μπεις κάπου που δεν πρέπει. Άρα δεν είναι τόσο άκακο μέσα σε εισαγωγικά να το ξέρουμε έτσι, γιατί είναι λογικό ένας γονέας σήμερα δεν μπορεί να ξέρει τα πάντα και επίσης είναι αδύνατο να μην δώσει πλέον στο παιδί κινητό που... Εντάξει, εδώ διαφωνώ, να σου πω την αλήθεια. Διαφωνώ, γιατί αν ασχοληθείς με το παιδί σου και δεν ασχολείσαι και εσύ με το κινητό σου, ασχοληθείτε δηλαδή ο ένας με τον άλλον, μπορείτε να μείνετε και χωρίς κινητό. Ναι, για 1-2-3 μέρες και μετά. Ναι, γι' αυτό λέω ότι τα παιδιά καθρεφτίζουν εμάς. Το τι κάνουμε εμείς. Αν εγώ είμαι με το κινητό επίσης όλη μέρα, το παιδί μου θεωρεί ότι έτσι είναι το πράγμα. Και εγώ πρέπει να είμαι, εγώ παιδί, με το κινητό, με το τάμπλετ, με την τηλεόραση, να βλέπω παιδικά, οτιδήποτε. Ναι. Και επίσης αυτό που είπες λίγο πριν, το τι περιεχόμενο θα παρακολουθήσει το παιδί, να μην έρχεται με έναν τρόπο τιμωρητικό, ότι π.χ. δεν θα δεις αυτό, ή δεν θα έχεις Facebook, ή δεν θα έχεις Instagram, δεν θα έχεις TikTok, γιατί το ακούμε πολύ και από γονείς. Εγώ του απαγόρευσα το ίντερνετ, ή του απαγόρευσα το κινητό, όπως είπες. Αλλά με έναν τρόπο που το παιδί θα καταλάβει το λόγο. Γιατί δεν μπορώ να δω αυτό και μπορώ να δω εκείνο και να δίνω και εναλλακτικές, έτσι. Γιατί χρειάζεται να περιμένω λίγο ακόμα για να πάρω ένα κινητό. Για να έχω Instagram. Για να έχω Instagram. Τι είπα να πει αυτό. Δηλαδή και ο γονέας πρέπει να το εξηγήσει, να το πλαισιώσει όλο αυτό το πράγμα, γιατί αλλιώς γίνεται μια τιμωρία. Πολλοί γονείς, έτσι και ιδιαίτερα μαμάδες, μου έχουν εκφράσει ένα φόβο έτσι τον τελευταίο καιρό. Επειδή βλέπουν ότι τα παιδιά τους μεγαλώνουν, ότι ξεκινάει όλο αυτό το εφηβικό, το φλερτ, όλα αυτά. Έτσι μου έχουν πει κατά καιρούς ότι παραβίασαν κινητά και μπήκαν στα κοινωνικά δίκτυα των παιδιών. Και είδαν πράγματα σαφώς που δεν τους άρεσαν. Θα ήθελα έναν μικρό σχολιασμό πάνω σε αυτό, δηλαδή είναι μια καλή τακτική για να την κάνει ένας γονέας, γιατί μιλάμε για προστασία των παιδιών έτσι, στα πλαίσια της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης και την προστασία των παιδιών στο διαδίκτυο. Και έρχομαι εγώ τώρα να σε ρωτήσω, είναι κάτι που το εγκρίνουμε? Και γιατί ηλικίες μιλάμε? Μιλάμε και τις τελευταίες τάξεις του δημοτικού. Το έχω ακούσει από πολλές μαμάδες, επειδή με μαμάδες πιο πολύ συνεργάζομαι, που τα παιδιά τους είναι στις τελευταίες τάξεις του δημοτικού και μετά εννοείται κατά τη διάρκεια της εφηβείας μέχρι θα έλεγα έτσι και την ενήλικη ζωή. Okay. Μπορούμε έτσι εύκολα να καταλάβουμε ότι αυτό διδάσκει στα παιδιά ακριβώς ότι κάποιος μπορεί να παραβιάσει κάτι δικό μου προσωπικό. Και αυτός που το κάνει είναι ο γονέας μου. Οπότε δεν θεωρώ ότι είναι η κατάλληλη τακτική για να μάθουμε τι ακριβώς κάνει το παιδί μας. Η καλύτερη τακτική είναι το να είμαστε κοντά και να αποτελούμε τη βάση ασφάλειάς του, έτσι ώστε να μπορεί να μας εμπιστευτεί κάποια πράγματα. Και φυσικά το παιδί, ο έφηβος ή η έφηβη, έχει ιδιωτικά ζητήματα τα οποία τα συζητάει με τους φίλους του, με τους φίλους της, που πριν τα κινητά ή πριν το ίντερνετ αυτά συζητιόντουσαν διαζώσει στο σχολείο, στην παρέα, στη γειτονιά. Τώρα απλά έχουμε και απτές αποδείξεις για το τι λένε τα παιδιά μεταξύ τους. Πάντως είναι ένα ιδιωτικό ζήτημα του παιδιού. Και ξέρεις, εγώ το συναντάω επίσης πολύ συχνά στη συμβουλευτική γονέων, που έρχεται ο γονιός να του πω τι λέω με το παιδί στη συνεδρία. Αυτό δεν γίνεται. Ακριβώς.
Παραβίαση. Είναι παραβίαση, ναι. Λέμε ότι στη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση πάμε να διδάξουμε τη συνένεση και τα όρια, αλλά ουσιαστικά τι κάνουμε, μετά πάμε και το παίρνουμε πίσω. Μπράβο. Διφορούμενο μήνυμα δηλαδή στο παιδί. Και δεν αφήνουμε το παιδί να έχει και κάτι δικό του. Που η συνομιλία με τη φίλη του, όσο, πώς να το πω, όσο χυδαία ή πρόστιχη και να είναι, που το παιδί έχει μια σεξουαλικότητα σε μια ηλικία, δηλαδή στο τέλος του δημοτικού, στις αρχές του γυμνασίου, έχει μια σεξουαλικότητα. Το παιδί αναδύεται η σεξουαλικότητά του εκεί. Είναι δική του. Εντάξει, το πώς θα εκφράζεται ήταν μια δική σου δουλειά πιο πριν, ως γονέας. Ναι, θα συμφωνήσω απόλυτα σε αυτό. Απόλυτα, γιατί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί πλέον έρχεται καλοκαίρι και συναντάμε στις παραλίες γονείς που βρίζουν τα παιδιά τους. Άρα αυτό ας το πω και εγώ εδώ, γιατί είναι ένα από αυτά που με πειράζουν. Για να σε περάσω έτσι στην πρώτη τελευταία μου ερώτηση. Έτσι, πολλές φορές στο parenting απευθύνονται σε εμάς όχι μόνο παιδιά, αλλά και αναδυόμενοι ενήλικες. Τι εννοούμε με τον όρο πλέον αναδυόμενοι ενήλικες? 18 με 23, εκεί πέρα 24 βαριά. Τον οποίον το αίτημα είναι το ότι είναι μπλοκαρισμένοι σεξουαλικά και αναζητούν κάποια βοήθεια, κάποιο ψυχολόγο κτλ. Ή κάποια ψυχολόγο. Ουσιαστικά εγώ αυτό που καταλαβαίνω, έτσι σαν βασιλική, που δεν ασχολούμαι τόσο πολύ με αναδυόμενους ενήλικες σε αυτό το κομμάτι, είναι ότι δεν ξέρουν πώς να βιώσουν όχι μόνο τον έρωτα και την αγάπη, αλλά και τη σεξουαλικότητά τους και πώς να την εκφράσουν. Θα έλεγες ότι υπάρχει έτσι τρόπος για σεξουαλική διαπαιδαγώγηση σαν αναδυόμενους ενήλικες? Τι μπορούν να κάνουν αυτά τα άτομα για να ξεκλειδωθούν? Ναι, η αλήθεια είναι ότι το συναντάμε σε πολλούς νεαρούς ενήλικες, τις αναδυόμενους, πολύ ωραία το είπες, το να μην γνωρίζουν πώς να έρθουν σε σεξουαλική επαφή, πώς αυτή να είναι απολαυστική. Γιατί και αυτό παίζει ρόλο, έτσι, το να έχω μια σεξουαλική ζωή δεν σημαίνει απλά να κάνω σεξ. Να έχω μια ελεύθερη, συνειδητή και απολαυστική σεξουαλική ζωή. Παίζει ρόλο η απόλαυση και όντως πολλοί άνθρωποι, έτσι νεαροί, δεν ξέρουν πώς να το προσεγγίσουν αυτό το ζήτημα και επίσης δεν ξέρουν πώς να προσεγγίσουν και το άλλο φύλο. Οπότε, σίγουρα μέσα σε μια θεραπευτική διαδικασία, σε μια συμβουλευτική, με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κάποιες γνώσεις σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, σεξουαλικότητας, με έναν θεραπευτή δηλαδή, μπορούν αυτά τα πράγματα να δουλευτούν. Πώς σιγά σιγά ένας νέος άνθρωπος που δεν έχει διδαχθεί σεξουαλική διαπαιδαγώγηση ως παιδί, μπορεί να εισαχθεί μέσα στην σεξουαλικότητα του ενηλίκου. Είναι μια δουλειά έτσι κοπιαστική, αλλά και πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν ανάγκευτο να ακουστεί, όπως καταλαβαίνεις, στα πλαίσια αυτού του vidcast. Εγώ έτσι, μιας και φτάνουμε στο τέλος του πρώτου μας επεισοδίου, θα ήθελα, πάντα το κάνω αυτό, σε όλους μου τους καλεσμένους, κάνω αυτή την πολύ ωραία ερώτηση. Αν ήθελες να κρατήσει κάτι, ένας γονέας, από όλα όσα είπαμε εδώ πέρα, ποιο θα ήθελες να είναι αυτό, τι θα ήθελες να αφήσουμε με αυτό το vidcast σε ένα γονέα? Ότι όπως προετοιμάζει τα παιδιά του για τη ζωή, έτσι χρειάζεται να τα προετοιμάσει και για την απολαυστική σεξουαλική του ζωή. Για την προστασία τους και για την ίδια τη δική τους τη συντροφικότητα. Γιατί πέρα από τη σεξουαλικότητα υπάρχει και η συντροφικότητα. Ο έρωτας, η σαγίνη, όλο αυτό τα παιδιά το χάνουν σήμερα. Είμαστε μια κοινωνία έτσι που ενώ μιλάμε πολύ, βλέπουμε πολύ για το σεξ, τελικά κάνουμε, δεν ξέρω. Νομίζω όχι. Δυστυχώς. Πραγματικά έτσι αυτό είναι το δικό μου έτσι, το σχόλιο ως εντός και εκτός, άμα θέλεις, του αντικειμένου. Εγώ έτσι θα ήθελα να κλείσω αυτό το vidcast λέγοντας ότι η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση δεν είναι ούτε να μάθουμε στο παιδί κάτι για το σεξ, ούτε να του μιλήσουμε απαραίτητα για το σεξ. Είναι απλώς να του μάθουμε ότι το σώμα του ανήκει. Και αν το μάθει αυτό ένα παιδί, ένα κορίτσι, ένα αγόρι από πάρα πολύ μικρή ηλικία, θα εξελιχθεί, θεωρώ, σε έναν υπέροχο ενήλικα που θα ξέρει γενικότερα να βάζει όρια στις σχέσεις του και να συνενεί.
Έτσι, κλείνοντας αυτό το vidcast, Χριστίνα, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν η Χριστίνα Δένη, ήταν μαζί μου σε αυτό το υπέροχο vidcast. Είναι κλινική ψυχολόγος, συνεργάτητα του Parendit και την ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ το Infinity Greece που μας φιλοξενεί πάντα έτσι για τα vidcast και ευχαριστούμε πολύ και τη Βίλμα που είναι πίσω από τις κάμερες και κάνει υπομονή μαζί μας. Και εγώ να σε ευχαριστήσω πολύ, Βασιλική. Χάρηκα πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα που είχαμε. Νομίζω είναι πάρα πολύ βοηθητική για όλους.